Και γεια σας παιδιά, Dr. Άγνος 25 εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε λίγο Minecraft. Oh yeah. Λοιπόν, έχω παίξει λίγο και έχω κάνει απίστευτα πράγματα. Πρώτον, μισό λεπτό να φορτώσει. Γενικά, φτιάχνω αυτό το σπίτι, κάνω και αυτό το έχω κάνει τέρμα πάνω, έχει όλες τις δυνάμεις. Και δεύτερο, έχω δύο αυτοκίνητα. Ναι. Κάποια με ρωτάνε, το χρόνο 25, πώς έφτιαξες τέτοια αυτοκίνητα, πώς το έκανες, μάθε μου, πες μου, τώρα. Θα σας το δείξω σε ένα άλλο επεισόδιο και μπορώ να κατεβάσω ό,τι εφαρμογές θέλω με μια άλλη εφαρμογή που μάλλον θα σας το δείξω στο τέλος, αν το θυμηθώ ή όχι. Λοιπόν, θα σας δείξω κανονικά. Υπάρχει το κίτρινο αυτό αμάξι που έχω κατεβάσει ή το πράσινο. Εγώ έχω εξερευνήσει λίγο με το κίτρινο, θα ψάξουμε λίγο με το πράσινο. Λοιπόν, βενζίνη έχει το αυτοκίνητο, έχει. Γι' αυτό έχω να σας δείξω κιόλας. Τι να σας δείξω. Που έχω και πράγματα πολλά. Δεν ξέρω και εγώ τι να τα κάνω. Περιμένετε ένα λεπτό. Πρέπει να βάλω ένα τσέστ εδώ. Ένα, δύο. Να βάλω τα διαμάντια, δεν τα χρειάζομαι ακόμα. Ελπίζω και πιστεύω. Εάν ακούτε καθόλου εκρήξεις, είναι τα αυτοκίνητα. Θα σπάσουν λίγο τα νεύρα στη διαδρομή, αλλά αξίζει τον κόπο. Τα έχω φορτίσει όλα με βενζίνη. Μην ρωτήσετε το Χρονός 25 ποια είναι η βενζίνη, είναι το κόκκινο εκεί πέρα. Θυμάμαι και το ονόματα, ρε φίλε. Ρε! Λοιπόν, αυτοκίνητα και αυτοκίνητα. Το σπαθί του πάρω μαζί μου. Λοιπόν, καλώς αγελάδα. Δεν έχω γύρω σου. Θα σου δώσω μετά. Πώς το πω. Όχι στο αυτοκίνητο, ρε. Δεν κάνω. Αν μου, ρε φίλε. Πάω καραμπίνα. Έστω αυτά τα δύο. Θα κυνηγήσω στο φάδι της Ελλάδος. Το μούλι αγγελάδα. Λοιπόν, καραμπίνα. Προβολάει. Κανονικά αυτό σκοτώνει με τη μία. Γιατί δεν κάνει αυτό. Είναι κάτι σαν bow. Τις βλέπετε αυτές τις τρύπες. Αυτό το έκανε το όπλο. Γι' αυτό πάμε λίγο μακριά. Όσο μην το βλέπει κανείς. Γιατί αυτό θα το κάνω map. Και θα προσπαθήσω να το καλύψω μετά. Κοιτάξτε. Έτοιμος. Εσείς. Κυρίαρχος όλου του κόσμου. Και έχω κάνει πως τρύπες, ρε φίλε. Και είναι κοντά. Ναι. Αυτό είναι επικίνδυνο. Το μαχαίρι, ένα σοτ. Ακριβώς είναι κάτι σαν κανονικό σπαθί, νομίζω εγώ. Ναι, κανονικό σπαθί. Λοιπόν, αυτά τα τρία. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγο μεγάλο το βίντεο. 20 λεπτά, 10 λεπτά. Αυτό έχω φτιάξει λίγο το δρόμο, το σπίτι. Από τις σπαθά είναι map. Κανονικό. Και δεν το έχω κάνει το συμπεριγραφή κάποια μέρα. Τόσο κοιμάσαι. Όχι. Ακόμα δεν πρόλαβα. Λοιπόν, αυτά τα όπλα θα τα αφήσω στο chest. Φίλε μου, τι το σου είπα. Είχαν όπλα αυτοί. Άρα, αυτά είναι τα... Είναι βέλη. Και λέω εγώ, γιατί είναι αυτά. Λοιπόν, μάθαμε τώρα ακριβώς τι είναι αυτά. Λοιπόν. Αυτό. Και αυτά είναι βόμβες κανονικά που ό,τι τις ρίχνεις παίρνει φωτιά. Λοιπόν, να σας δείξω. Θα πάω όμως πολύ μακριά.
Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Είναι κανονικά βόμβα όπως παίζουν και μερικοί άλλοι YouTubers σε Skywars και δεν έχει σχολιστεί, αλλά το παίζουν στο κινητό. Τι χειροβολώ, τι να αφήνω μέσα. Θα πάρω μαζί μου και τα κλειδιά, γιατί χωρίς κλειδιά πού θα πας, Χριστιανέ μου. Πού πηγαίνεις? Λοιπόν, θα πάμε. Αυτό είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει και το πράσινο. Θα πάρω το κίτρινο, μου αρέσει πολύ το κίτρινο, αλλά θα πάρω το πράσινο για να δω, γιατί δεν το έχω δοκιμάσει. Λοιπόν, θα μπούμε κανονικά. Fuck this shit, no. Δεν ήθελα να μπει μέσα. Μόνο το. Καλοφεράτη. Δεν είναι εξουσίως ένα φετικάρι. Τι έγινε? Σταμάτησε η μηχανή κιόλας. Λοιπόν, θα παίξω και τον Μίσιο Τζον Πετρούτς. Θα σταμάτηξε. Όχι. Το λογάκι. Τα γουρούνια. Η αγελάδα. Αχ, τι ωραία είναι. Πρέπει να φτιάξω και πάρκι. Nope. Πάρει τρύπες. Δεν στρίβει. Δεν στρίβει. Λοιπόν. Γεια σου γελάδα. Α, δεν πεθάνουνε. Κουνούνια. Κάτσε να το παρκάρω. Το παρακαλώ. Τι είναι αυτό? Το θέλετε? Το θέλουνε. Ρε. Τι το θέλετε το κλειδί? Μήπως θέλετε αυτό? Αυτό? Ρε. Τι σκατά. Τι είναι αυτό? Το βλέπω σαν να κάνει καρότο. Όταν το βαράω φεύγουν. Ωραία. Ευτυχώς. Και να σας δείξω το κίτρινο το κινητό τι κάνει. Γάμο το. Ειδικά είναι ήδη με το κινητό, αλλά θα πάμε λίγο. Είναι παλιά. Υπήρχε και με Ferrari, νομίζω υπάρχει και με Ferrari, θα την κατεβάσω. Λοιπόν, γιατί δεν θέλω να έχω πόσο αυτοκίνητα στην παρέα. Συγγνώμη για αυτοκίνητο, αλλά δεν είσαι άξιο για μένα. Να το καταστρέψουμε αυτό, όχι θα καταστρέφουν το πάντα. Λοιπόν, θα πάρω δακρυγόνα. Θα παίζω να με συγχωρείς. Ξέχασα τα κλειδιά σωστά. Κάπου είχα ένα δεύτερο σοβγάρι εδώ κοντά. Πού είναι? Παιδιά, παίξτε και βλακεία. Δεν ξέρω πού είναι τα κλειδιά. Άρα το. Μαλάκα το γουρούνι. Γουρούνια, γκούμπι. Α, το γουρούνια. Θέλω. Φύγετε. Ακρηγόνα!
Γιατί δεν μπορεί να εκραγεί ρε φίλε. Ωραία, άντε τώρα γύρω πάλι. Σκόχει, ξέρεις κάτι, με λίτρα. Χαίρεστε. Με λίτρα. Με λίτρα. Τώρα με λίγα λόγια εγώ πετάω με λίτρα. Αλλά δεν μπορώ κάθε πάνω. Λοιπόν, αυτό είναι τα παιδιά το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Και στο γκουρούνι. Γκουρούνι. Τώρα όπως σας υποσχέθηκα θα σας δείξω την εφαρμογή. Γίνεται κανονικό το Minecraft. Πρέπει να κατεβάσετε κανονικά την εφαρμογή Minecraft Master, αυτή η κίτρινη με το axe, με αυτό να τον τύπο. Μπορείτε να κατεβάσετε skin όπως εγώ κατεβάσα πριν. Αυτό θέλει λεφτά. Λοιπόν, θέλει ίντερνετ, μισό λεπτό, βασικά αυτό όντως θέλει ίντερνετ. Περιμένουμε λίγο. Mod, πηγαίνουμε στα mod. Mod. Και γενικά πολλά. Αυτό που έχω κατεβάσει είναι με τις ζωές. Αυτό θα κατεβάσετε. Γενικά εδώ πέρα έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Αν θέλετε να δείτε αυτή με τα αυτοκίνητα, πηγαίνουμε εδώ πέρα. Πηγαίνουμε ρε παιδιά. Τέλεια, δεν θυμάμαι ούτε εγώ. Λοιπόν, blog, πηγαίνουμε. Όχι ρε, δεν πηγαίνουμε blog. Armon. Ναι, τέλος πάντων θα το βρείτε εσείς, αλλά εγώ θέλω να δω λίγο, να σας το δείξω. Οπότε, minutes. Παιδιά, εδώ πέρα θα ψάξουμε. Λοιπόν, αυτό είναι, δεν ξέρω που άλλο μπορείτε να το βρείτε. Πραγματικά σας το λέω παιδιά, δεν ξέρω που μπορεί να είναι. Μπορείτε να πάτε και στο map. Έχει και Skyward. Διάφορα, αλλά αν πάτε και γράψετε Pokemon, θα σας βγάλει αυτά τα τρία. Λοιπόν, τι είναι. Καλοκά δεν είστε με Pokemon, με τίποτα. Δεν είστε Pokemon. Δεν είστε, σας λέω. Θα έχω κατεβάσει αυτά τα τρία. Είναι χάλια. Κάτι να τα διαγράψω. Start game. Πέρα παιδιά, δεν θυμάμαι ούτε εγώ πώς θα διαγράφω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτό είναι map το πρώτο που λέει Pixel Art Pokemon. Και αυτό είναι κάτι σαν το DS. Και αυτό είναι μια αρένα. Γενικά. Τα επόμενα της Skyward και αυτά δεν ξέρω τι παίζει. Πάμε και μόνο είπα θέλετε. Σταμάτα ρολόι. Έχει το Skyward Battle. Περιμένετε λεπτό. Θα το κατεβάσω. Skyward Battle είναι. Είναι μόνο που τα βλέπεις. Βλακεία είναι. Φίλο City. Με συγχωρείτε παιδιά, κοιτάω λίγο, υπάρχει κανένα πρόβλημα? Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Άντε τώρα, θα το κατεβάσω. Τι κατεβάσω, την πόλη? Ωραία, δεν πειράζει. Λοιπόν,
Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Κάνε like, subscribe και δεν θέλετε να χάνετε φυσικά, γι' αυτό να κάνετε like και subscribe. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας αποχαιρετάω με ευχάριστο τρόπο. Γεια σας.